Κύριε Στήλιο, είστε πολλά χρόνια αθλητής, ασχολείστε πολλά χρόνια με τις πολεμικές τέχνες. Πριν από το Thai boxing, είχατε ασχοληθεί με κάποια άλλη πολεμική τέχνη? Δεν είναι και τόσο σωστό να κάνουμε ένα βιογραφικό, είναι λίγο εγωιστικό, αλλά μια και το ζητάτε, άρχισα να ασχολούμαι το 1978, σε ηλικία 13 ετών. Το πρώτο στυλ καράτε που έκανα ήταν το Kyokushinkai, δηλαδή μπήκα αμέσως σε ένα στυλ πλήρης επαφής, σκληρό εντός εισαγωγικών, με ένα πολύ μεγάλο δάσκαλο που ήταν τότε την εποχή εκείνη, το 1980, τον Νεοζηλανδό Selwyn Jones, που για πρώτη φορά μου δίνεται η τιμή να τον αναφέρω σε κάποια εκπομπή και είναι τιμή μου που ήταν δάσκαλός μου. Ασχολήθηκα μετά με το Shotokan, έφυγα στο Παρίσι, εκεί έκανα ξανά Kyokushinkai και άρχισε και το Thai boxing. Ενώ είχα κάνει εδώ στην Ελλάδα, είχα αρχίσει από το 1980 παράλληλα και kickboxing. Αμέσως μετά από αυτό, με την πρώτη μου επαφή στο Παρίσι, με ένα μεγάλο Ταϊλανδό δάσκαλο που λέγεται Κρονζάκ και είναι μέχρι και σήμερα και φέτος είναι παγκόσμιος πρωταθλητής στην κατηγορία του. Από αυτόν η επαφή μας ήταν πάρα πολύ στενή και καλή και κατάφερα να βρω μια ουσία που ίσως ήταν, την έψαχνα τόσα χρόνια, ό,τι πιο ακραίο υπήρχε και είναι μετά σαν μια τρέλα. Σου έρχεται όταν το γνωρίσεις και δεν ασχολείσαι με τίποτα άλλο. Συνήθως για να είσαι καλός κάπου και ιδίως στην πολεμική τέχνη χρειάζονται μερικές θυσίες. Όχι μερικές, πολλές θυσίες. Η ζωή δική σας, στη ζωή δική σας υπάρχουν αυτές τις θυσίες? Δηλαδή μιλάμε για κάποια όχι ξενύχτια, όχι ποτά, όχι τσιγάρα? Ποτέ μου δεν κάπνισα, ακόμα ως τώρα, δεν πίνω. Χρειάζεται να προσέχεις τη διατροφή, αλλά οι μεγαλύτερες θυσίες πιστεύω που μπορούν να γίνουν, γιατί αυτά μπορεί να τα κάνει οποιοσδήποτε αθλητής που θέλει να κάνει πρωταθλητισμό ή και οποιοσδήποτε μαχητής κάποιας πολεμικής τέχνης, αλλά πιστεύω οι μεγαλύτερες θυσίες είναι το να μην είσαι κοντά με το σπίτι σου, να μην έχεις μια προσωπική ζωή, γιατί αυτή τη στιγμή μετακινούμε. Έχω ένα γυμναστήριο στην Αθήνα και ένα στα Ιωάννινα. Από που είναι και ο τόπος καταγωγής σας? Ακριβώς. Και είμαι μία εβδομάδα στην Αθήνα, μία στα Ιωάννινα, σε συνεχή βάση. Είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι που δεν σου επιτρέπουν να έχεις συναισθήματα πολλά, να είσαι κοντά με τους δικούς σου. Όμως είσαι κοντά σε αυτό που αγαπάς και νομίζω ότι είναι το βασικότερο και σημαντικότερο. Το σημαντικότερο, γι' αυτό και εξάλλου το υιοθετώ και μου αρέσει να το κάνω. Θα ξαναεπανέλθουμε, κύριε Στήλιο. Κύριε Ριζάκο, να έρθω πάλι σε εσάς, μιας και είναι και το θέμα που μας καίει βέβαια στην Καλαμάτα και ίσως πιο πολλοί από τους φίλους που μας βλέπουν να θέλουν ίσως κάποια στιγμή να ασχοληθούν με την πολεμική αυτή τέχνη. Θα θέλω να μας πείτε πού, αυτή τη στιγμή, πού διδάσκεται, πού κάποιος μπορεί, όταν θέλει κάποιος να αρχίσει, πού μπορεί να έρθει, πού μπορεί δηλαδή να σας βρει? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τμήμα Thai boxing, στεγάζεται στη Σχολή Παραδοσιακού Καράτε Σιτορίου, δίπλα στη Λέση Αξιωματικών, 3 φορές τη βδομάδα διδάσκεται Thai boxing, κάποιες άλλες μέρες Ninjutsu και φυσικά Παραδοσιακό Καράτε. Κύριε Στήλιο, θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει, από ό,τι γνωρίζω εγώ τουλάχιστον, κάποιος παραδοσιακός χορός πριν την έναρξη κάποιου αγώνα? Ακριβώς. Στην πολεμική τέχνη? Είναι ένας τελετουργικός πολεμικός χορός που ονομάζεται Ramuai και έχει 2 σκέλη. Αυτό όταν ο μποξέρ πηγαίνει για να κάνει τη μάχη του που είναι προσυμφωνημένη, γονατίζει μπροστά από το ring, λέει κάποιες ευχές προς το Θεό που πιστεύει και συγκεκριμένα στο Βούδα, είναι Ταϊλανδοί όλοι στη χώρα. Κατόπιν ανεβαίνει στο ring και αρχίζει αυτή η τελετή, αν μπορούσαμε να την πούμε. Κάνει ένα γύρο στα σκοινιά και μετά στο κέντρο του ring εκτελεί ένα παραδοσιακό χορό.
Όλη αυτή η τελετουργία, στη διάρκεια αυτής της τελετουργίας ακούγεται μία μουσική από κύμβαλα και διάφορα παραδοσιακά όργανα της Ταϊλάνδης που συντελούν στην ιερότητα της στιγμής. Κατά τη διάρκεια αυτής της τελετής, αυτού του χορού, ο Μπουξέρ φοράει κάποια φυλαχτά, θα μπορούσαμε να πούμε. Φοράει ένα στο κεφάλι που λέγεται Μονκόν και ένα στον αριστερό βραχίωνα ή και στο δεξιό που λέγεται Πραπρατθάιτ στα ταϊλανδέζικα. Αυτά δεν παίζουν τίποτα άλλο, έχουν να κάνουν παίζουν το ρόλο του φυλακτού που ξέρουμε εμείς εδώ στη θρησκεία μας και έχουν σκοπό, από ό,τι πιστεύουν, να διώξουν τα κακά πνεύματα και να προστατεύσουν το μαχητή από τις κακοτοπιές της μάχης. Το Μονκόγκ, αυτό που φοριέται στο κεφάλι, βγαίνει κατά τη διάρκεια της μάχης, ενώ το Πραπρατθάιτ συνεχίζεται να φοριέται και κατά τη διάρκεια της μάχης και έτσι προστατεύει το μαχητή σε πιο προσωπικό επίπεδο και μέσα στο ring κατά τη διάρκεια της μάχης. Κύριε Στήλιο, το Thai boxing, το Muay Thai όπως αλλιώς λέγεται, είναι τόσο σκληρό, τόσο σκληρή πολεμική τεχνική όσο φαίνεται? Δηλαδή απαιτούνται σκληρά χτυπήματα, να γυμνάσει φοβερά ένα μέρος του σώματος, να αντέχει τον πόνο, να αντέχει τα χτυπήματα κλπ. Δηλαδή είναι όπως ακριβώς το βλέπουμε. Και πάρα πολύ σκληρό και πάρα πολύ μαλακό. Για το λόγο ξεκινάς να το κάνεις αυτό σε σωστές βάσεις, με σωστούς δασκάλους που ξέρουν την τέχνη, που φροντίζουν να ενημερώνονται συνεχώς, να ξέρουν την οτροπία και να μπορέσουν να δώσουν στον ασκούμενο ένα σωστό φυσιολογικό δρόμο. Όταν αυτός ο δρόμος είναι σωστός από την αρχή, θα έχει την σωστή και ανάλογη συνέχεια. Κάποτε θα φτάσει σε κάποια επίπεδα που ούτε και εσύ ο ίδιος θα πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις έτσι μάχη, μπορείς να προπονήσεις έτσι. Πιστεύω ότι είναι θέμα σωστής και μεθοδικής δουλειάς, όπως σε όλα τα πράγματα. Και υπομονής. Σίγουρα απαιτεί θυσίες, σίγουρα έχει πάρα πολύ σκληρή προπόνηση, δεν έχω γνωρίσει άλλο πιο σκληρή μέθοδος εξάσκησης, μπορώ να το βεβαιώσει και ο κύριος Πάνου εκεί, αλλά σίγουρα είναι και πάρα πολύ αποτελεσματική σαν τέχνη αυτοάμυνας, δηλαδή δεν είναι ανάγκη, δεν μπορούν όλοι να γίνουν πρωταθλητές, αλλά μπορούν να κάνουν την τέχνη για να μάθουν κάποιες τεχνικές, να μπορέσουν να προστατεύσουν κάποτε τον εαυτό τους. Άρα βλέπουμε το ρόλο της τέχνης να έχει και ένα ρόλο αυτοάμυνας και πέρα από αυτά να μπορεί να σου δώσει ένα πάρα πολύ καλό σώμα και ένα σωστό τρόπο εγκύμνασης. Κύριε Στήλιο, οι πρωταθλητές γεννιούνται ή γίνονται? Γίνονται. Γίνονται. Κύριε Πάνο, να έρθω σε εσάς. Πριν ασχοληθείτε και εσείς, κάνω την ίδια ερώτηση με το Thai boxing. Υπήρχε κάποια άλλη πολεμική τέχνη που είχατε στον ενεργητικό σας? Παλιότερα ακολουθούσα τον κύριο Στήλιο. Κάναμε μαζί συνδετά. Ήμουν μαθητής του, κάναμε συνδετά. Και αργότερα διδάχθηκα το Thai box από τον ίδιο. Οι εμπειρίες από το Thai box ποιες είναι ή μέχρι τώρα? Γιατί από ό,τι ξέρω έχετε μερικά νοκάουτ στον ενεργητικό σας και πρωταθλητής Ελλάδος. Οι εμπειρίες σας ποιες είναι από το Thai boxing? Μέχρι τώρα δηλαδή εσάς τι σας έχει προσφέρει, τι σας έχει δώσει το Thai boxing? Οι εμπειρίες είναι πολύ φοβερές, είναι ασύλληπτες. Πρέπει να ασχοληθεί κάποιος με αυτό για να σίγουρα πάρει όλη την εικόνα από αυτό. Είναι φοβερές εμπειρίες πάνω σε αγώνες, πάνω στο ring με κόσμο, η προπόνηση, η φυσική κατάσταση που αποκτάει ο οργανισμός σου, το δυνάμιμα του κορμιού σου, είναι φοβερές εμπειρίες. Κύριε Λετζάκο, και εσείς είστε εκπαιδευτεί σε κάποια άλλη τεχνική πιο παλιά. Εσάς τι σας όθησε στο να ασχοληθείτε? Τώρα ασχολείστε μάλλον αποκλειστικά με αυτή την τεχνική ή θα κάνετε μαθήματα και της προηγούμενης? Θα συνεχίσω να διδάσκω και την παλαιότερη τέχνη, γιατί είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Βέβαια, ναι. Τελείως διαφορετική νοοτροπία, διαφορετικής προελεύσεως. Ναι. Αν και αυτό με ευχαριστεί είναι ότι όταν ξεκίνησε το τμήμα Muay Thai εδώ στην Καλαμάτα, οι περισσότεροι μαθητές ήταν συνήθως μαύρες ζώνες από άλλα συστήματα
ήταν μαθητές με κάποια εμπειρία στις πολεμικές τέχνες. Και αυτό τους βοηθά να προχωρήσουν πολύ γρήγορα στην τέχνη αυτή. Και τώρα βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον από κόσμο τελείως αδαή για την τέχνη αυτή. Επειδή είπε ο κύριος Στήλιος πριν λίγο ότι όντως είναι φοβερά σκληρή τέχνη, αλλά μπορεί να... Κατά πόσο όμως μπορεί να συνεχίσει ένας μαθητής, ένας νέος μαθητής, αν η μία τεχνική είναι πολύ σκληρή? Εκεί πια απαιτείται η υπομονή μόνο ή και η αντοχή? Κύριε Στήλιο. Όπως είπα και πριν, είναι θέμα του δασκάλου πώς θα περάσει την τέχνη. Το μήνυμα είναι ακριβώς. Είναι θέμα του δασκάλου να έχει ένα επίπεδο, να καταλάβει ότι ένα παιδί, μια γυναίκα, θα πρέπει να ακολουθήσει ένα αλφα πολιτικό πρόγραμμα. Είναι ευθύνη του δασκάλου να καταλάβει, να δει ένα παιδί που έχει όρεξη και με την κατάλληλη ψυχολογία να το περάσει σε άλλα επίπεδα. Άρα δεν πρέπει να ζητάμε ευθύνες από την τέχνη, αλλά σίγουρα ο κάθε δάσκαλος που εκπροσωπεί την τέχνη είναι υπεύθυνος να την εξαπλώσει σωστά και με δίκαια κριτήρια.